Καλησπέρα, Τσεκ Τεκνά, ο Κώστας εδώ και σήμερα θα δούμε ένα εντελώς διαφορετικό unboxing Minecraft The Complete Handbook Collection. Είναι ένα unboxing λίγο διαφορετικό από αυτό που ξέρετε για το Minecraft, όχι τόσο για μένα όσο για σας. Μια συλλογή βιβλίων τρομερή και φοβερή και πανέμορφη όπως βλέπετε για το Minecraft. Κρατιόμουν με νύχια και με δόντια εδώ και πάρα πολύ καιρό να μην ασχοληθώ με το Minecraft, γιατί ξέρω ότι είναι πολύ καλό παιχνίδι και ότι θα χάσω άπειρες ώρες από τη ζωή μου σε αυτό. Είμαι φανατικός του Terraria και ξέρω πώς είναι αυτά τα παιχνίδια. Λίγο διαφορετικό, σας το συνιστώ να παίξετε. Αλλά πρόσφατα μπήκα στο χορό, ξεκίνησα τσούκου τσούκου. Αν και μπορώ να πω ότι πεθαίνω πολύ εύκολα. Είμαι squishy. Τέλος πάντων, Minecraft The Complete Handbook Collection. Το είδα και λέω το θέλω. Το θέλω για το ράφι μου, το θέλω για να το διαβάσω, το θέλω για τη συλλογή μου, το θέλω. Δεν είναι παιχνίδι, είναι βιβλία. Κι όμως είναι πανέμορφα. Χρυσό όπως βλέπετε, φτιάρια, σπαθιά, αξίνες, redstone. Νομίζω ότι το είπα όσο πιο περιεκτικά μπορώ. Θα σας δείξω γύρω γύρω πόσο όμορφο είναι αυτό εδώ το πακετάκι. Έχει ένα χάρτινο σλίβο όπως βλέπετε. Minecraft το ίδιο, από τη Mojang είναι, έρχεται το συγκεκριμένο. Έχει τυπωθεί όλο στην Ιταλία, δεν έρχεται ούτε από εκείνο που πουθενά είναι ευρωπαϊκό προϊόν. Από πίσω η τιμή του είναι 31,96€, το πήρα προσωπικά από εδώ από Ελλάδα, ψάξτε το, δεν σας πω ποιο κατάστημα είναι, τσεκάρετε το, έχει και το όνομά μου από πίσω, δεν φαίνεται καλά αλλά έχει το όνομά μου, τέλος πάντων, προσωπικά, αν και λέει τόσο, πλήρωσε 27€ για κάποιο λόγο και δεν ξέρω ποιος είναι αυτός ο λόγος, μάλλον το πήρα σε έκπτωση. Ναι, είναι αρκετό καιρό περιμένει να γίνει το συγκεκριμένο και πάμε να το ανοίξουμε, να μην σας φάω τη ζωή, να σας πω ακριβώς και τι περιέχει μέσα. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Όπως βλέπετε είναι πανέμορφο. Με προσοχή γιατί δεν θέλω να το χαράξω. Βασικά δεν χρειαζόμαστε μαχαίρια. Ας φύγει αυτό. Λοιπόν, βλέπετε πόσο όμορφο είναι, πόσο πανέμορφο είναι το σλίφ του. Ας το ανοίξω και ανοίγει ανάποδα. Υπέροχα. Λοιπόν... Και αυτά εδώ είναι, θα το βάλω αυτό εδώ πέρα στην άκρη, να μην πιάνει και χώρο. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε τι έχει μέσα. Έχει 4 βιβλία, 4 handbook. Το πρώτο, όπως βλέπουμε, είναι το Construction Handbook. Έχει μέσα, θα είμαι μάλλον όσο πιο σύντομος μπορώ, γιατί θα ήθελα κάποια στιγμή να κάνω μια σειρά για το καθένα ξεχωριστά τι έχει. Έχει μέσα κατασκευές, πράγματα από όλο τον κόσμο που κατασκευαστές του Minecraft, οι οποίοι φτιάχνουν πράγματα, σπίτια μέσα, σου λέει τι υλικά χρησιμοποίησαν, πώς έφτιαξαν αυτά που έφτιαξαν. Είναι ένα πάρα πολύ όμορφο βιβλίο. Σχετικά παίρνεις ιδέες πώς να φτιάξεις επαύλεις, το Wooden House, Community Creations, είναι όλα από το community του Minecraft όλο αυτό φτιαγμένο. Ίσως αν κάποιοι και από Ελλάδα, δεν ξέρω, δεν το έχω ψάξει, έχετε κάποιες τρομερές κατασκευές, μπορεί να τις δείτε και μέσα ίσως. Έχει tips, Nordic Hall, έχει πάρα πολύ όμορφα πράγματα. Decorative Garden, πώς να τα φτιάξετε, πώς να τα περιποιηθείτε. Γενικά το πρώτο το βιβλίο δείχνει κατασκευές υπέροχες πραγματικά από τον κόσμο του Minecraft, Fortified Wall και πάει λέγοντας, για να πάρετε ιδέες, φανταστικά πράγματα που έχουν φτιάξει εδώ πέρα το community, Dwarven City και πάει λέγοντας. Πολύ όμορφο το πρώτο βιβλίο, αυτό εδώ είναι, έχει το φτιάρι του Minecraft. Το δεύτερο είναι το Combat Handbook. Όπως βλέπετε έχει το σπαθί, είναι κόκκινο χρώμα. Και μέσα έχει πώς να φτιάξεις διάφορα όπλα, πώς να φτιάξεις διάφορους τύπους armor, TNT, recipes, πώς να κατασκευάσεις πανόπλιες, οτιδήποτε χρειάζεται για το σύστημα μάχης σου, τόξα, πώς να κάνεις forge, καταπέλτες, να φτιάξεις κάστρα, να φτιάξεις πύργους και να πετάς βέλη, πραγματικά πολύ ωραίο. Σου λέει τους κακούς, εισαγωγικά, creeper, slime και τι κάνει το καθένα, πώς σκοτώνεται,
τι ζώα μπορείς να πάρεις να φτιάξεις από αυτά. Δεν ξέρω, βασικά είμαι λίγο νιουμπάς στο χώρο του Minecraft, εσείς τα ξέρετε πολύ καλύτερα από μένα, αλλά για ένα νιουμπάς και εμένα είναι μια καλή εισαγωγή αυτό εδώ το πράγμα. Είναι πάρα πολύ όμορφο όπως βλέπετε, βασικά να σας πω το αλήθεια, αυτό μου αρέσει ακόμα πιο πολύ από το προηγούμενο βιβλιαράκι. Zombie Pinkman, Witcher Skeleton, Wither, με ενδιαφέρον αυτό. Και πώς να προχωρήσεις, να φτιάξεις πράγματα, The Ender Dragon, Enchanting, πώς να κάνεις Enchant τα όπλα σου. Βλέπετε εδώ ο Τρεις πώς να φτιάξεις Enchant Potion of Invisibility και πάει λέγοντας. Πολύ ωραίο αυτό, μου άρεσε. Λοιπόν, δεν θα σας το δείξω όλο, θα τα πάρουμε, είπαμε, πιο αναλυτικά σε ένα ξεχωριστό επεισόδιο λογικά για το κάθε βιβλίο. Αυτό εδώ είναι το Redstone Handbook και έχει να κάνει σχετικά με τι μπορείς να φτιάξεις με το Redstone. Βασικά Redstone. Το Redstone είναι... Βασικά, για πείτε μου εσείς τι είναι το Redstone ακριβώς, εκτός από ότι είναι μια κόκκινη πέτρα όπως λέει και το όνομα και ότι μπορείς να κατασκευάσεις πράγματα από αυτά. Υπάρχει και περιοχή μέσα που λέγεται Redstone. Σε αυτό δεν είμαι σίγουρος γιατί σας είπα δεν ξέρω καλά το παιχνίδι. Τέλος πάντων, σας δείχνει ακριβώς με το Redstone Dust τι μπορείτε να φτιάξετε, Repeater, Sticky Piston, Power Sources, Lighting Systems. Βέβαια θα μου πείτε, αφού υπάρχει το Wiki, γιατί να μην μπω στο ίντερνετ και να το κάνω. Και θα σας πω, μπείτε και κάντε το. Εγώ το πήρα για να το διαβάσω, γιατί είναι διαφορετικά να τα βλέπεις και διαφορετικά να τα διαβάζεις. Γενικά έχω μια αγάπη για τα βιβλία, μια μεγάλη αγάπη για τα βιβλία και είμαι... Συλλέκτης θα το λέγα, αλλά διαβάζω πάρα πολλά βιβλία και έχω τεράστια βιβλιοθήκη με τα πάντα και θα το ήθελα να είναι κομμάτι της βιβλιοθήκης μου αυτό εδώ. Είναι πανέμορφο και πραγματικά οι πληροφορίες, αν πεις να ασχοληθείς με το Minecraft, είναι τρομερές που δίνει μέσα. Για να μην σας καθυστερώ, να περάσω και στο τελευταίο και νομίζω ότι από αυτό θα έπρεπε να ξεκινήσω, αλλά ήταν το τελευταίο στη σειρά, Beginner's Handbook. Και έχει ό,τι πρέπει να ξέρει ένας νιουμπάς, σαν και εμένα προφανώς, για το Minecraft. Ένα introduction, σου λέει ποιοι έφτιαξαν το παιχνίδι, σου λέει το history of Minecraft στα γρήγορα μέχρι και το 2013, πέρασαν χρόνια από τότε. The technical stuff, για controller, για ποντίκι, τι χρειάζεσαι, πώς λειτουργούν τα slot εδώ μέσα, first moments, τι είναι αυτά που πρέπει να προσέξεις, γενικά tips, είναι πολύ πιο λεπτομερέστατο αν βλέπετε από τα προηγούμενα που θέλουν μια λίγο καλύτερη γνώση, οπότε νομίζω είναι το καλύτερο πρώτο βιβλίο που μπορεί κάποιος να ξεκινήσει το Minecraft. Τώρα θα μου πεις, καλά αρέσει να κάτσεις να διαβάσεις. Ναι, μ' αρέσει να διαβάζω και θα το ήθελα να το διαβάσω. Όλο αυτό το πήρα, προσωπικά έχει 31 ευρώ, το πήρα 27 ευρώ από όσο θυμάμαι. Minecraft The Complete Handbook Edition, πραγματικά είναι ένα κόσμημα, αν το δείτε και μόνο από μόνο του. Είναι ένα κόσμημα το οποίο αξίζει και παραξίζει. Τώρα πώς να το φτιάξω να είναι μέσα στο πλάνο. Τέλος πάντων, νομίζω ότι πήρατε μια ιδέα. Minecraft The Complete Handbook Collection. Είμαι σίγουρος ότι δεν το έχετε δει μέχρι τώρα εδώ Ελλάδα. Είναι η πρώτη φορά που γίνεται unboxing, τουλάχιστον στον ελληνικό χώρο, το συγκεκριμένο προϊόν. Δεν ξέρω, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ και τώρα που το βλέπω ψήνομαι να κάτσω να το ξεκουκαλίσω ώστε να ασχοληθώ και να παίξω λίγο παραπάνω Minecraft. Θα σας πω τις εντυπώσεις μου. Αν δεν με δείτε για καμιά δεκαριά εβδομάδες, θα ξέρετε που είμαι. Μην ανησυχήσετε, έλατε, ψάξτε με. Λοιπόν, check tech now, ήμουν ο Κώστας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αποδοχή που έχει το κανάλι σε εσάς, για την αγάπη που μου δείχνετε. Αφήστε ένα σχόλιο από κάτω να μου πείτε αν σας άρεσε. Πραγματικά το αγαπάω αυτό. Δεν ξέρω γιατί, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ. Με το που το είδα, το λέω, το θέλω. Και ας μην παίζω Minecraft, ρε παιδί μου. Μην έπαιζα μάλλον Minecraft. Επίσης θα ήθελα να πω, εάν θέλετε και έχετε την ευγενή καλοσύνη, επειδή πρώτα ποστάρω εκεί για να μαθαίνετε για βίντεο που ανεβάζω σχετικά με unboxing για το κανάλι, στην περιγραφή έχω και το link από τη σελίδα στο Facebook που έχω φτιάξει για το Check Tech Now. Κάντε ένα like ώστε να μαθαίνετε λίγο γρήγορα και να μην χρειάζεται να τσεκάρετε συνέχεια στο YouTube, για όσοι ενδιαφέρεστε να ψάχνετε να βλέπετε τα βίντεο που κάνω. Τέλος πάντων, αυτά ήθελα να πω. Ήμουν ο Κώστας, Check Tech Now, ελπίζω να έχετε μια όμορφη μέρα. Γεια σας!